Γεια σας φίλοι και φίλες του Βερνίκ Μπάρμπι. Εδώ πέρα μου Βερνίκ και σήμερα πες μου Scott Hero. Ανέβασα ένα βίντεο πριν με τραγούδι. Το αστείο είναι πως ανέβασα λάθος βίντεο με τραγούδι. Θα βάλω ένα άλλο, μου έτυχε ένα άλλο, έγινε κάτι άλλο. Τι έγινε? Όλα είναι αλλιώς. Έχω βγάλει παιχνίδια, έχω βάλει παιχνίδια, έχω κάνει, χωράνει και όλα έχουν γίνει διαφορετικά. Τώρα παίζει Scott Hero και το βίντεο που δεν είδατε πήγα σε ομάδα. Είδα πάω στην Τζένα που παίζει αυτή τη στιγμή ή στη Βερόνα. Και το αστείο είναι πως έκανα 4 level με μία ευκαιρία, δηλαδή χωρίς να χάσει τίποτα. Και ακόμη δεν έχει βάλει βασικό. Ο coach. Το κοτσί. Αυτό ήταν ο Ρόμπερτ. I was not dumb, eh? Περνάω τα γρήγορα τα levels επειδή μπορούμε. Επιτέλους από την αρχή παίζω. Για πρώτη φορά. Άντε και φύγε. Άντε και φύγε. Απίστευτη assist! Έλα! Δεν θα δω βίντεο. Δεν θέλω να το κάνω βαρετό το βίντεο. Τι ωραία. Νια. Τι. Όπως στην αρχή του βίντεο το πήγαινε καλά, τώρα γιατί τα πάω χάλια. Πρέπει να συμπαραδεχτώ τέρμα! Όμορφο! Όχι! Δεν με νοιάζει! Βλέπω βίντεο και στο κάνω και βαρετό. Αυτά δεν χάνονται! Αυτά δεν χάνονται! Άντε τώρα! Νευρίασα. Αυτά δεν χάνονται. Άντε γεια. Αυτά δεν χάνονται και ξανά δεν χάνονται. Και το πήγα και δοκάρι δηλαδή. Wow. Όχι! Free! Ωραία! Ναι, είναι τόσο άσχητος. Χρειάζεται να δω βίντεο. Δεν βιάζω. Άντε γεια. Και αν δεις στο κανάλι μου έχω βγάλει μερικά βίντεο. Τα έχω... Τα φέρω. Άντε τώρα! Άντε! Το έχασα κιόλας. Το μπούλης ο Χρήστος. Όχι! Και ξανά από την αρχή θα βάλουμε γκολ. Θα προσπαθήσω ό,τι μπορώ. Αν είναι να νικήσω. Την όχι! That was not so, man.
Αυτό να πιάνεις. Δηλαδή, σε αυτά που είναι κοντά, δεν τα άφηνε. Σε αυτά που είναι κοντά, τα έπιανε. Σε αυτά που είναι μακριά, βασικά το ίδιο είναι. Τι λέω, τι βλάσια είδα. Απλώς σε σημαντικά. Δεν τα σημαντικά τα πιάνεις και τα σήμαντα όχι. Αυτό τα πιάνεις! Θέλει ξύλο. Θέλει πολύ ξύλο τελικά. Ναι ρε, πιο μακριά δεν μπορούσες. Όχι δεν μπορεί να κάνεις τα θέτα, αλλά η logical του παίκτη είναι μηδενική. Οκ. Άντε, γεια. Ελγουθάν μπήκε. Μπαίνει. Θα μπει. Ναι. Γερό. Και βαριέμαι. Βλέπετε γράφει Μίγκος. Στη φανέλα έχω 45 και κάτι δείχνω στο φίλο πίσω μου. Ας δω. Κατάλαβα. Άντε. Θα περιμένω τα δευτερόλεπτα λέγοντας σας το πόσο θέλω να σας ευχαριστήσω. Και από χθες που με πάρει ένα subscriber. Είναι πολύ καλό για έναν YouTuber που τα πάει χάλια. Τίποτα δεν αυτό. Όχι δεν με. Ανεβρίας. Ωπα, ωραίος. Κοντά. Όχι, όχι, όχι. Θα μου βγει φωνή σε αυτό το βίντεο. Άντε, γεια. Τι! Άντε, γεια. Όπως και να έχει. Αυτό δεν ήταν το βίντεο για σήμερα. Γκάτια, λολ. Θα σας δείξω το αμάξι μου στο Real Racing 3. Και χάλια. Χάλια όμως. Χάλια, αμάρτησα. Είναι νύχτα παράθυμα. Αμάρτησα. Είναι νύχτα παράθυμα. Και περιμένουμε εδώ τη μαμά μου να έρθει. Έλα μαμά. Δεν βλέπει κάμερα, απλώς να μιλήσει. Έλα να μιλήσει. Καλά εντάξει. Σε άλλο βίντεο. Όπως και να έχει. Να σας δείξω το
Κοιτάξτε τα μάτια μου, φίλε. Το πιο χάλια μάτια. Τι θέλω. Ποιος χάλια τα μάτια μου, το ξέρω, ναι. Όπως και να έχει, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, κάντε μου subscribe και να δω την επόμενη φορά.